θα κάνω και να πιάσω κατοστάρι. Ούτε σε εξαφανιστήκαν όλοι. Δεν το κουνάνε. Θα φύγει τώρα, θα στο τελειωθεί αμέσως, κοίτα εδώ. Δεν ξέρω να μας χαλάσει τα ρολά. Να τα ανοίξουμε τα ρολά καλύτερα. Στραβώσει και δεν θα ανοίγει. Τι λέγαμε. Πού είναι αυτή η πελατησούλα που χωράει από κάτω. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι. Μας πιάνει κρίση. Το φάγαμε και το 14. Μια χαρά ίση. Σαμπάνιες ανοίγουμε. Γιατί μια χαρά. 1, 2, 3. Πρέπει να φύγει ωραία. Να φύγει ωραία. Ναι, όπως μπήκε. Α, κάνει και κόλπα. Δεν θα πιούμε όλοι, έξω θα φύγει. Είναι και κολπάκιας. Όχι, μην το κουνείς άλλο. Δεν έχετε κάνει. Ναι, πάνω από το iPad κούνα το. Άντε και του χρόνου. Αφού ξέρω ότι το κρατάτε. Ναι, αυτό. Ο άλλος είχε πάει πίσω ρε παιδιά. Είχε πάει από... Φαντάζεσαι να κάνει κλακ κλακ και να το έβρισκε. Πάρε, πάρε αυτό. Ορίστε. Δεν είναι σφαίρα. Λίγο βάζει μόνο να φτάσει. Κάτσε να πάω φεύγω γιατί σουγαρίσουνε. Έλα, δεν αφήνει γαλονάκι εδώ. Ω, μου έπεσε το φλουρί. Α, δεν έχει. Παιδιά είναι εξαιρετικής ποιότητας, έτσι. Ναι, μιλάμε Δεν κάνω πλάκα. 12ετούς ορίμανσης, έτσι. Είχαν τελειώσει οι φθηνές Και είχαν μείνει μόνο οι Ντομ Περινιόν. Σκλαβενίτη. 3 η ώρα το μεσημέρι μαζεύει τις φθηνές και αφήνει μόνο καΐρ και ακριβές. Σου λέει τώρα ο άλλος 6 ώρα. Καΐρ είναι ακριβή. Από το 3 πιο ακριβή. Όπα, Αγγελικό, για σένα την άφησα. Γι' αυτό μας έκατσε η Ντομ Περινιόν φέτος. Σου λέει ο άλλος Για τι τρέχει τώρα. Μονματρέ. Και δεν Μπομπαρδιέ. Λοιπόν, Λοιπόν, συνήθως εγώ φεύγω με το μπουκάλι, το ξέρω. Λοιπόν, χρόνια μας πολλά. Χρονιά πολλά. Όχι. Γεια σου Νικόλα. Χρόνια πολλά. Χρήστο. όχι πάνω από το iPad. Γεια μας, γεια μας. Χέλεν, Χέλεν. Να σε καλά. Εμείς κάναμε. Και τώρα περνάμε στο δεύτερο μέρος. ποιότης. Όπου είναι. Ποιότης. Έχετε φτιάξει τους κλήρους. Ναι, θα με. Τι έτοιμοι είσαι. Τους κλήρι. Δεν είναι πολύ Είναι όλα αυτά. Εδώ μέσα ρίξτε. Αυτό είπα και εγώ. Ρίξτε τα εδώ μέσα. Ρίξτε τα εδώ μέσα. Έχουμε και μια τιμονιέρα με ένα παιχνίδι φόρμουλας πάνω. Απλά δεν το κατεβάζουμε κάθε χρόνο, εννοείται ότι υπάρχει. Λοιπόν, όποιος τραβάει παίρνει. Σωστό. Αχ. Ό,τι του τύχει παίρνει. Ξεκίνα. Ξεκίνα. Όχι, Έλα. μου έτυχε το iPhone 6, θέλω το Plus και τέτοια πράγματα. Παίρνει αλλά δεν το ανοίγει. Όχι, Ναι. Όχι, το παίρνει, ανοίγει, το παίρνει το δώρο του, βέβαια. Το 10. Έχουμε βάλει σολανού. Το 10 είναι η Στέλλα, θα σας το φέρει. Παρακαλώ. Εγώ θα νευριάσω. Άρα, Ένα εταιρικό. Παρακαλώ. τώρα μετά στην σειρά. Ένας θα ανοίγει. Το 2. Περίμενε. Πολύ ωραία. Παρακαλώ. Το 8. Το 8 στον κύριο Άγγελο. Όπα. Άνοιξε το. Άντε παλιό. Για να τα ανοίγει. Για κάνα λίγο. Κανονικότατα. Για κάνα λίγο. Ωραία, μωρή. Καλά εδώ. Φιλάκια, καλή χρονιά. Γεια σας, καλή χρονιά. Το 1. Στους τελευταίους ήταν, ρε. Πού ήταν εδώ. Έλα, για τραβάτε. Όχι ρε εσύ. Κωνσταντινόπουλο ήτανε. Α, μια κούτα τσιγάρα εισαγόμενα. Όχι. Λοιπόν, αυτό τι είναι, 9 ή 6. Αυτό είναι 6. Το 6 ποιο είναι. Άρα, το Άγγελο ρε πήρα. 4. Το 9 ποιο είναι. Το 9 είναι... Ρε, μήπως είναι 9 αυτό. Να το 9. Το 9 είναι αυτό. Το 9. Εσείς είστε Ουάου. του Προκόπηδο. Εγώ δεν ξέρω τι. Δεν ξέρω τι.
Για τρελά με δίπλα. Τώρα Ναι, εγώ τραβάω ακόμα όλα. τραβάω εγώ Πήρατε. τη Στέλλας. Παύλα Χρήστος. Ωραία. Λοιπόν, εγώ τραβάω. Πού σου πέσες, το 11. Να το επόμενο σου πες. Τώρα τραβάω της Γογός. Η Γογό παρακαλώ να προσέλθει στον Κισέ. Λοιπόν, η Γογό κέρδισε Πρόσεχε μην το πατάς πολύ γιατί έχει. το 11. Και αυτό είναι του Πέτρου. Ναι. Το οποίο πρέπει να είναι το 5 λογικά. Πρόσεξε μην το κάνεις πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Βασίλα ρε. Λοιπόν, εμένα μου έπεσε το 9. Βασίλη μην το πιέσεις πολύ. Σοβαρά Ναι, μιλάς. ναι. Βασίλη, Ποιο το μην το αλλάζει. πιέσεις πολύ γιατί χύνει. Και αυτό είναι της Γογός. Δύο ατόμων στον καφέ πίτσα ρεγκάτα. Τέλεια, τέλεια. Περίμενα να δω. Full menu, full menu. Δεν γράφει. Φουλ, απεριόριστη Ποτά, κατανάλωση. απεριόριστη. Όλα, απεριόριστα. Ωραία, λοιπόν, Πάρα πολύ ωραία. θα το κανονίσουμε γιατί έχω και εγώ. Να το κι εγώ. Ναι ρε φίλε, μέσα. Εσένα θα πάω, δύο άτομα. Όλοι μαζί. Ναι. Ωραία, θα το κανονίσουμε γιατί έχω και εγώ μια πρόσκληση. Ευκαιρία. Αμέ. Λοιπόν, άρα εδώ είναι της Γογός. Το δικό μου το κέρδισε η Στέλλα. Εγώ απλώς να ξέρετε, δεν πρωτοτύπησα. Του Πέτρου ποιος Το. το πήρε. Ας τα ανοίξει μόνο της, είναι ένα σπάρκι. Πες μου. Το. Ποιος το πήρε, ο Άγγελος. Εγώ της Γιώτας. Αλλάζουμε θέλεις. Τι θέλω να πω. Τι έτσι να πάρω το δικό μου. Του Πέτρου ποιος το πήρε το δώρο. Πέτρο το πήρε η Γογό. Του κύριου Χρήστο πήρε η Στέλλα. Α, ο Πέτρος είχε φέρει. Ναι, έφερε Του Πέτρου έφερε ποιο μια είναι. σύμπα στο Πέτρο δεκάρα. ήταν αυτό, αλλά το πήρε η Γογό. ναι. Αυτό το κέρδισε ο Η- Πέτρος. Έστειλε εκπρόσωπο, τη γυναίκα του και το έφερε. Ναι. Πολύ εξηγημένο. Ο Ιγωγό τι έφερε. Και Η πρόσεξε Γογό έτσι. έφερε αυτό που το Ναι, κέρδισε φίλε, εγώ. και είναι και αστέρι αυτό. Είναι Στο είπα. Γιατί αυτή είναι του σκλαβενίτη. Ναι. Ποιος το κέρδισε του Πέτρου. Ιγωγό. Θέλω να δω τι θα πάρει η Τουλκαρίδη. Θέλω να δω τι θα πάρει. Θα σας χρωστάει. το Καρύδι περσινό. Ποιο το δικό μου να υποθέσω ότι είναι αυτό, Πέρυσι εσείς, φέτος αυτή. Θα το πάρει τώρα το κάμα μούτρα. Πέρυσι ήταν το δικό σας. Ναι, το πήρε όμως. Φέτος σας χρωστάει αυτή. Εγώ πήρα ένα... Αυτό, ναι. Ένα Καλά, δούλο. πήρες αυτό, ναι. Μαλάκα πήρα το φάκελο και λέω θα έκανα 50 Δεν λες που δεν είχε τα τέλη κυκλοφορίας του. Πιο πολύ κάτι το γεύμα. Έλατε. Θα τρώω ρε. Εξαρτάται αν Ξέρεις πως θα τρώω. 2 μέρες. 2 μέρες νηστική θα Πάρε και τις μπιζάμες να κοιμηθείς εκεί πέρα. Πάρε και τις μπιζάμες να κοιμηθείς εκεί Πάω εγώ πέρα. με τον Γιώργο να τρώμε και τη Χρυσούλα να... Δεν μου λες. Να τσιμπολογάει. Δεν λες που είχε το χαρισμένο ρεγκάτα και δεν είχε τα τέλη κυκλοφορίας του. Έλατε. Να του τα πληρώσουμε. Ναι, το ξέρω, αλλά εγώ το ξέρω. Πάρα πολύ ωραία, μου βγαίνει σέβερε. Δεν δούμε. Να πιωτεί. Λοιπόν, that's all folks.